Βρισκόμαστε εδώ για να συμπαρασταθούμε στην Ιωάννα Κολοβού, τη συνάνθρωπό μας, τη συναγωνίστριά μας, που έρχεται αντιμέτωπη σήμερα με τους μηχανισμούς διαχείρισης της εξουσίας του κεφαλαίου. Θέλουμε να εκφράσουμε την οργή και την αγανάκτησή μας για όλη τη διαδικασία που ακολουθήθηκε και κρατείτε αυτή τη στιγμή με τη διαδικασία του αυτόφορου στο αστυνομικό τμήμα Ζωγράφου. Καταγγέλουμε την απαράδεκτη και άνανδρη επίθεση σε εργαζόμενους, φοιτητές και νεολαίους που βρέθηκαν από την πρώτη στιγμή στο πλευρό της να τη συμπαρασταθούν και να βροντοφωνάξουν «Κανένα σπίτι σε χέρια τραπεζίτη». Το κόμμα μας επανειλημμένα έχει βρεθεί στην πρώτη γραμμή του αγώνα για την περιφρούρηση των δικαιωμάτων στη λαϊκή κατοικία του λαού μας. Δεν πρόκειται να επιτρέψουμε οι διαδικασίες εξώσεων, κατασχέσεων και πληστηριασμών να δρομολογηθούν το επόμενο διάστημα. Έχουν εγκληματικές ευθύνες ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία, που όλα αυτά τα χρόνια ο ένας έστρωνε και ο άλλος εφάρμοζε τους απαράδεκτους νόμους των πληστηριασμών σε βάρος του λαού μας. Προειδοποιούμε την κυβέρνηση εδώ και τώρα να σταματήσει κάθε πληστηριασμό σε βάρος λαϊκής κατοικίας. Θα βρεθούμε στην πρώτη γραμμή του αγώνα μαζί με όλο το λαό μας για να το αποτρέψουμε. Και καλούμε το λαό του Ζωγράφου, το λαό της Αθήνας και όλης της πατρίδας μας να πρωτοστατήσει το επόμενο διάστημα στους μεγάλους αγώνες που θα ξεσπάσουν για την περιφρούρηση, για τη φύλαξη και την προστασία της λαϊκής κατοικίας των εργαζομένων, όπως και την κατάργηση όλων των πληστηριασμών.